Γεια σας, σήμερα παίζω για πρώτη φορά Minecraft. Πώς ονομάζω τη χώρα μου? Το ονομάζω νομίζω Graceland. Ωραία, καλή είναι. Πάμε. Τι έπαθες? Loading. Τι έπαθες? Περιμένω. Πάμε όλοι μαζί, περιμένω. Αν θέλω να σας πω ότι έχω και έναν πιο little αδερφό που θα κάνει και αυτός μάλλον ένα βίντεο Minecraft, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, μην παρεξενευτείτε με αλλάξει η φωνή μου. Ξεκινάει, oh my god. Γιατί το βάζεις μετά το τούφο? Γιατί είναι τόσο σκοτεινά? Κάτσε, πέτα. Πού είμαι? Chris has just earned the bla bla bla. Είμαστε στη θάλασσα. Σχεδόν ανεβαίνω, νομίζω κάτι βλέπω. Ναι, βλέπω το φως. Φεύγω από το θάνατο. Βλέπω το φως. Το βλέπω, ναι. Βλέπω το φως. Θα ανέβω. Ξέρεις τι δεν παίζω. Ναι. Wow. Τέλειο. Είναι τέλειο το Minecraft. Θα φτιάξουμε ένα σπίτι. Φάτα. Φτιάξουμε ένα σπίτι. Ξέρω από Minecraft, δηλαδή έχω δει βίντεο. Έχω ξαναπέξει. Αλλά κάνω συνεχώς βλακίες. Έχω βάλει και mods. Σε κανένα βίντεο μπορεί να έχω βάλει mods για να σας δείξω. Παιδιά, ξέρει κανείς να μου πει πώς μπορούμε να τραβήξουμε βίντεο το PlayStation 3? Έχω το PlayStation 3, έχω πολύ καλά παιχνίδια και δεν ξέρω πώς να το τραβήξω, ρε παιδιά. Προσπαθούμε, έχω πάρει 1000 καλώδια και δεν μπορώ να το κάνω. Δεν είναι απίστευτο. Επιβίωσης. Wow, θα σας μάθω να επιβιώνετε. Subject. Θα σας κάνω subject. Και τώρα κοιτάμε τα πράγματα, ψάχνω για φακό και δεν ξέρω πού είναι ο φακός. Φακό, πόσο μ' αρέσει ο φακός. Θέλω να φωτίσω το δωμάτιο μου, να μην είναι σκοτεινά. Φακός. Γιατί νομίζω ότι αυτά κούνια, δεν μου το καρότο. Άμα πάρεις πάνω στο γούνι, έχω σε βίντεο ότι αν πάρεις... Να ξέρετε, άμα θέλετε να μάθετε ποιο πρόγραμμα χρησιμοποιώ το Minecraft. Ας βάλουμε ένα κρεβατάκι. Είναι κρεβατούθκι. Μπορώ να κοιμηθώ το βράδυ. Δεν μπορώ να κοιμηθώ τώρα. Hello. Wow. Τι είναι αυτό? Πού μπήκα, Θεέ μου? Sorry, λάθος πάτησα. Τι είναι αυτά? Τέλος πάντων. Save it with tail. Γλώσσες. Wow, πολλές γλώσσες έχει. Ας πατήσω multiplayer. Τι είναι αυτό, Θεέ μου? Το κλείνω. Μπορώ αυτό το server. Τι? Server is full. Πρέπει να βγει ένας για μένα. Θεέ μου. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το gameplay, κάπου εδώ θα το σταματήσω. Πείτε μου, βασικά θα κάνω και ένα ακόμα βίντεο. Graceland. Θα κάνω ένα ακόμα βίντεο.